επιτυχία μιας ομάδας εξαρτάται από τον αγώνα που δίνει κάθε παίκτης της ξεχωριστά. Η Εταιρεία Προστασίας Βιοποικιλότητας της Θράκης αγωνίζεται για την προστασία των γηπών και του χρυσαετού. Η Θράκη είναι μια περιοχή πολύ σημαντική για τα αρπακτικά πουλιά και τους γήπες. Η ομάδα μας δίνει μεγάλη έμφαση και πολλές προσπάθειες για να τα προστατέψει. Τα αρπακτικά πουλιά είναι δείκτες της καλής κατάστασης του περιβάλλοντος. Μάλιστα θεωρούνται είδη ομπρέλα, το οποίο σημαίνει ότι προστατεύοντάς τα, προστατεύουμε και μια σειρά άλλων ειδών χλωρίδας και πανίδας. Όμως απειλούνται από την παράνομη χρήση βιασμένων δολωμάτων και από τις ανεμογεννήτριες όταν αυτές δεν χωροθετούνται σωστά. Στο πλαίσιο του προγράμματος ασχολούμαστε με τον ασπροπάρη, ο οποίος είναι το πιο απειλούμενο αρπακτικό πουλί στην Ελλάδα και η περιοχή μας φιλοξενεί τα τελευταία ζευγάρια του. Επίσης, μετά από την καταστροφική πυρκαγιά το 2023, παρακολουθούμε όλα τα είδη των αρπακτικών πουλιών στην γειτονική άκαυτη περιοχή του Βερείου, γιατί πιστεύουμε ότι αυτή η περιοχή θα αποτελέσει ένα ακόμα καταφύγιο για αυτά τα είδη στο μέλλον. Για την αντιμετώπιση των απειλών οργανώνουμε σεμινάρια εκπαίδευσης υπαλλήλων των αρμόδιων υπηρεσιών και επιπλέον συλλέγουμε στοιχεία και εκπονούμε μελέτες που θα συμβάλλουν στην διαμόρφωση διαχειριστικών δράσεων και στη λήψη αποφάσεων. Στον αγώνα για την άγρια ζωή είμαστε όλοι στην ίδια ομάδα. Είσαι μαζί μας?